Παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα σας δείξουμε πώς να ζωγραφίσετε ένα τέλειο πρόσωπο. Στην αρχή κάνουμε 2 γραμμές, δεν πειράζει με είναι στραβές. Το κλείνουμε εδώ πέρα και έτσι εδώ. Μην αγχώνεστε, άμα δεν σας αρέσει εδώ πέρα θα σας δείξω τι θα κάνω. Το κλείνουμε έτσι, δεν πειράζει αυτό. Και πούμε τώρα, κάνουμε έτσι εδώ μια γραμμούλα. Θα το κάνεις ένα έτσι. Τα μαλλιά υπάρχουν 2 τρόποι. Άμα θα έχει μπούκλες, ας το κάνετε έτσι. Άμα δεν έχει, θέλετε να έχει, κάνετε απλά έτσι γραμμούλες. Δεν έχετε θέμα συγκεκριμένα το μαλλί. Το κάνουμε έτσι εδώ και απ' την άλλη κανονικά. Το συνεχίζουμε έτσι και έτσι. Δεν πειράζει άμα δεν σας αρέσει το μακρύ, θα μπορείτε να το κοντίνετε εσείς. Τώρα άμα δεν μας αρέσει εδώ, μπορούμε να το κάνουμε ένα έτσι. Αυτό το κάνουμε έτσι. Λοιπόν, υπάρχουν 2 τρόποι. Τώρα θα σας δείξω τον πρώτο. Άμα θέλετε να είναι μισή, θα κάνετε έτσι. Και άμα είναι ολόκληρη, θα δείτε εδώ. Απλά όταν θα είναι ολόκληρη, θα πρέπει να την κάνετε περίπου. Δείτε λίγο. Τώρα θα το κάνετε έτσι. Έτσι θα το ανοίξετε. Και από την άλλη επίσης. Και εδώ πέρα μετά θα το κάνετε έτσι και όπως γουστάρετε. Τα μαλλιά μπορείτε να τα κάνετε ίδια ή διαφορετικά. Και το πρόσωπο. Ή μπορείτε να το κάνετε έτσι ένα ίσιο. Αλλά το πιο ωραίο μάτι που υπάρχει, κατά τη γνώμη μου, είναι αυτό εδώ πέρα. Όταν το κάνετε έτσι, θα κάνετε και μία έτσι και ξανά από την άλλη. Και η μυτούλα εδώ πέρα, δεν πειράζει άμα σας βγει λίγο τριγωνική. Αυτό έτσι δεν χρειάζεται να είναι και τέρμα ίσια. Βλέπετε εδώ πέρα είναι έτσι. Εδώ πέρα μπορείτε ή να το κλείσετε ή να το κάνετε ένα έτσι. Και επίσης και από την άλλη και εδώ πέρα έτσι. Για αυτήν εδώ τώρα τον τρόπο. Άμα είναι παντελόνι εδώ πέρα κάνετε έτσι. Άμα είναι παντελόνι, wait να σας το κάνω. Θα το διαμορφώσετε στο έτσι. Όσο μήκος θέλει το παντελόνι έχει. Όσο μήκος θέλετε βασικά. Ξεχάσω να μιλάω και ελληνικά. Εδώ πέρα θα βάλετε ένα έτσι και έτσι. Το προχωράμε έτσι. Και τώρα για παπούτσια. Εδώ πέρα έτσι και έτσι. 2 κυκλάκια τα παπουτσάκια. Έτσι. Και πίσω από εδώ. Θα κάνετε μία εδώ πέρα κάτω. Έτσι και αυτή δεν είναι η σόλα του. Και μετά όπως θέλετε το ζωγραφίζετε. Εδώ πάνω θα δείτε. Αν θέλετε μπουστάκι εδώ. Εδώ η γραμμή ή εδώ πέρα. Εγώ συγκεκριμένα θα κάνω μία δικιά μου μπλούζα που θα έχει και τα 2. Δηλαδή, εδώ πέρα θα είναι έτσι αυτό θα το πάψω έτσι μπλε. Έτσι για το ό,τι να είναι. Και τώρα για το λαιμό της. Πέρα θα το κλείσω έτσι. Και τώρα το πρόσωπο. Όπως είχαμε κάνει και στο άλλο θα βγει το πρόσωπο. Και εδώ πέρα υπάρχουν 2 τρόποι. Ή θα το κάνετε έτσι. Μετά έτσι. Έτσι και έτσι. Δείτε, θα σας εξηγήσω γιατί αυτά εδώ ουσιαστικά είναι τα γάντια της. Άμα το βάλετε ένα έτσι, έτσι και μετά τα άλλα της δάχτυλα, το κάνω και λίγο γρήγορα δυστυχώ για να σας εξηγήσω πόσοι τρόποι υπάρχουν. Και με το άλλο χέρι μπορείτε να το κάνετε έτσι, να είναι από πίσω κρυμμένο.
Και τα μαλλιά της όπως κάναμε και εδώ πέρα. Δείτε. Απλά εδώ πέρα θα τις κάνω ίσια τα μαλλιά. Έτσι και έτσι. Έτσι και έτσι. Έτσι, έτσι και εδώ πέρα. Και τα ματάκια της ξέρετε τώρα. Αυτό εδώ δεν πειράζει άμα δεύτερη γραμμή. Απλά εδώ πέρα θα τη συμμορφήσουμε. Εντάξει παιδιά, μπορείτε να το κάνετε για κάτω. Εδώ πέρα και πάνω δύο τρόπο. Εγώ πιο πολύ συχνά αυτός βίζω για τις σκάλες, αλλά μπορείτε και αυτό με αυτόν τον τρόπο. Γεια! Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.